Μιλάμε για ένα νομοσχέδιο, μιλάμε για ένα μνημόνιο. Γιατί εδώ θα πρέπει να αποφασίσουμε, αγαπητοί συνάδελφοι, αν μιλάμε ειλικρινά. Ειλικρινά δεν μιλάμε. Δεν κάνουμε ειλικρινά υπολογισμούς. Δεν λέμε την αλήθεια, ή αν θέλετε κάποιοι δεν λένε την αλήθεια. Πρώτα απ' όλα, σας αφαιρείται φυσικός, μαθηματικός, μεταφυσικός και λογικός το δικαίωμα να λέτε και να υποχρεώνετε εδώ μέσα στουργιδών βουλευτές να ψηφίζουν νομοσχέδιο στο οποίο έχετε κάνει ψευδείς, άθλιους υπολογισμούς με δικηγορικά γραφεία, ομάδες συμφερόντων και υπόπτων προθέσεων επιστήμονες ότι θα καθορίσετε σήμερα εσείς, εκλεγμένοι πριν από ένα χρόνο παρακάτι, τη ζωή των ανθρώπων μετά από 50 χρόνια, μέχρι το 2050 και μέχρι το 2060. Πρέπει να έχετε καβαλεί και απίστευτο καλάμι. Ένα καλάμι απίθανο. Να νομίζετε ότι θα λέτε αυρόχης ποσί ότι είναι τα φόπλακα. Πρωθυπουργός σας το είπε, το λέμε εμείς. Τα φόπλακα. Ποιος σας είπε ότι θάβετε ζωντανούς, θάβετε ανθρώπους. Θάβετε ζωντανούς ανθρώπους. Πιστεύετε στα αλήθεια ότι στα 3, στα 4, στα 5 χρόνια, στους 3, 4, 5 μήνες δεν θα υπάρξει γενιά, δεν θα υπάρξουν άνθρωποι που συνειδητοποιούν ότι εσείς υπογράφετε μια θανατική καταδίκη σε ένα περίεργο χρηματοπιστωτικό κολοσσέο με τη Lehman Brothers, τους Moors, Surs, Furs και 5 οίκους οι οποίοι κάθονται και κάνουν υπολογισμούς για να καταλήξουμε στην Ισλανδία. Μην πάτε αλλού. Άστα τα μοντέλα που μας πουλήσατε εδώ μέσα. Το σουηδικό, το ένα, το άλλο, το ιρλανδικό. Καθάρισα στερκόταν εδώ και πουλήγε ένα μοντέλο. Και τα μοντέλα χρεοκοπήσανε. Πουλήσατε μια ευρωζώνη και σφίχτηκε τόσο πολύ που οι άνθρωποι δεν μπορούν να αναπνεύσουν. Τα χρέη. Πώς δημιουργήθηκαν τα χρέη. Πώς γίνεται να δημιουργηθούν αυτά τα χρέη. Στα αλήθεια, έρχεστε εδώ μέσα, εγώ αναρωτιέμαι. Ειλικρινά με συναδέλφους και ειδικά γυναίκες του Πασόκ. Πιστεύετε στα αλήθεια ότι με αυτό το νομοσχέδιο και με αυτό το μνημόνιο, με αυτή τη συμφωνία, που δεν είναι καν συμφωνία, αλλά δεν είναι μνημόνιο, δεν ξέρουμε αν είναι συνταγματική, δεν είναι συνταγματική, αδιάφορο. Στα αλήθεια πιστεύετε ότι μπορείτε να πείτε σε μια γυναίκα ξαφνικά, στα 65, καθαρίστρια μερικής απασχόλησης, ότι μπορεί να είναι στα γόνατα και να καθαρίζει σκάλες. Σκάλες στην κράβα. 65 χρονών. Μπορείτε να φανταστείτε τον πατέρα σας. Το θειό σας, τον ξάδερφό σας. Στα 72 για να συμπληρώσει κάτι που εσείς έχετε βαφτίσει αξιοπρέπεια, 360. Όποιος λέει ότι οι Έλληνες θα έχουν, τα χαμδίθε δημοκρατικά, μια ενιαία σύνταξη, βασική, 360 την έχει καταργήσει. Με 150 μεροκάματα το χρόνο, 150, ή τι 6 μήνες, και αυτούς λυψούς, λαχείο είναι αυτό που σας λέω. Για πάνω από 500.000 ανθρώπους, 600.000 ανθρώπους. Θέλετε 80 χρόνια να συμπληρώσετε. Για να πέστε σε αυτούς τους κωδικούς και σε αυτές τις εκτιμήσεις. 80 χρόνια δουλειά. Μιλάει το κουκουέ και σας φωνάζει. Υποχρεωτική 12χρονη εκπαίδευση. Να ολοκληρωθεί ο άνθρωπος βιολογικά, ψυχολογικά, πνευματικά. Να μην ζει με κουμπάκια. Και έρχεται και του λέτε ότι στα 15 θα πάει στον καραζάδικο. Ή θα πάει σερβιτοράκι. Με κάτι λιγότερο από 500. Και 70 η κάρτα του εισιτηρίου για να πηγαίνω έρχεται στον εργοδότη. Θα μένει στο πέραμα. Θα σερβίρει στην Κηφισιά. Τετράωρο. Θέλει 3 ώρες να πάει, 3 ώρες να γυρίσει. Να πληρώσει το εισιτήριο από την τσέπη του. Και είναι και ελληματικό και αύριο το πρωί στον ιδιώτη. 590-70, 520 μείον οι κρατήσεις. Από τα 15. Και θα πρέπει να βάλει 50 χρόνια για να πάει 65. Αντέχετε ορθοστασία σερβιτόρου. Θα βάλετε γυναίκα 65 και 67 χρονών να σας φυλάει τα παιδιά στον υπηαγωγείο. Στα βαρέα και ανθυγιεινά θα τα κόψετε 90% και τα καινούργια ανθυγιεινά. Έχετε δει τον αριθμό των θανάτων από τους εργαζόμενους στις πράσινες εταιρείες και ειδικά της ανακύκλωσης. Τον έχετε δει. Έχετε δει πως πεθαίνουνε και τι βαρύ και ανθυγιεινό είναι το επάγγελμα να δουλεύεις στα βιοκαύσιμα. Σαν τα κοτόπουλα πεθαίνουν οι άνθρωποι. Σοβαρολογείτε. Θα στέλνετε σε σκύλο πνίχτες στους ανθρώπους με 30 και 40 χρόνια.
Και θα ζουν οι άνθρωποι από τα 15 και τα 18 και θα κυνηγάνε 3 ώρα, 4 ώρα, 5 ώρες, 7 ώρες. Τολμάτε και μιλάτε εδώ μέσα για αναλογίες, 1 προς 1,5 και 1 προς... Γιατί λέτε ψέματα? Κάντε την αναλογία με βάση αυτούς που δουλεύουνε. Με αυτούς που εν δυνάμει θα μπορούσαν και όφυλαν να δουλεύουνε. Και αν έχουν όλη μια δουλειά, την κάνατε ποτέ την αναλογία? Μιλάτε για δημογραφικό. Μα δεν τρεπόμαστε μεταξύ μας μεγάλοι άνθρωποι? Γραμματιζούμενοι, μιλάτε για δημογραφικό? Δηλαδή υπάρχει άνθρωπος ο οποίος πηγαίνει, σπουδάζει, πάει στο στρατό, κάνει οτιδήποτε. Μία κοπέλα δουλεύει σε εταιρεία κινητής τηλεφωνίας, μαζική τενοντίτιδα, μυοσκελετικά προβλήματα, εγκεφαλικά προβλήματα, 12 ώρα, 14 ώρα. Και αυτή στα 30 της και ο άλλος στα 30 του, 501 και 500 άλλους θα ξεκινήσουν η φαμίλια. Ποιος θα την ξεκινήσει τη φαμίλια? Η φοιτητική γκαρσονιέρα των 12 τετραγωνικών κάνει 350. Και τώρα πάει και η σύνταξη της γιαγιάς. Πάει και η τσόντα από τον παππού. Πρέπει να δουλεύει μέχρι να πεθάνει. Κύριοι βουλευτές και κυρίες βουλευτίνες, εγώ ανέβηκα πάνω. Είχα και την πολυτέλεια να βλέπω από την τηλεόραση μερικούς συναδέλφους. Είπε και έναν καφέ πληρωμένο 25 φορές κάτω από τον καφέ που είναι έξω. Έχω και ένα αυτοκίνητο για να πηγαίνω έρθω. Ανήκω σε ένα ευγενές ταμείο. Μπορεί και να κάθομαι και μέχρι τα 65 μου να μιλάω εδώ. Και μέχρι τα 70. Χρόνια ακούμε για δεινοσαύρους. Είναι βαρύ και ανθυγιεινό το επάγγελμα του πολιτικού? Αυτό είναι βαρύ και δεν είναι βαρύ και ανθυγιεινό να σε φτύνουνε πια. Τους κόβεις τα πάντα και δεν είναι καν αυτό βαρύ και ανθυγιεινό. Και θα θείτε να το συγκρίνετε με ποιον? Με τον οικοδόμο? Με αυτόν που δουλεύει στα υπόγεια του Ευαγγελισμού με 48 και 50 και 52 και 60 βαθμούς στον κλίβανο για να καθαρίσει τα εργαλεία για την εγχείρηση και τον μπότοξ της επομένης? Σοβαρολογείτε? Θα χωρίσετε τους ανθρώπους σε προνομιούχους άνω των 55 και 60 των ευγενών ταμείων σαν την αφεντιά μου και μερικών αλωνών? Και θα κόψετε την κοινωνία στα δύο? Γενιά και κοινωνία και νομοσχέδιο και πολιτική που την πέφτει σε άμαχο πληθυσμό δεν στέκεται, γιατί περί πολέμου πρόκειται. Ταξικού, ουσιαστικού και παγκοσμιοποιημένου πολέμου. Σε όλα τα καθεστώτα, σε δικτατορίες, σε σφαγές, όταν ο βομβαρδισμός και η σφαγή παίρνει νέους, γυναίκες και γέρους, λέγεται γενοκτονία. Σε όλες τις κουλτούρες. Σε όλες τις κουλτούρες. Δείτε το νομοσχέδιο. Τι τσακίζει? Γυναίκες, παιδιά, πιτσιρίκια, νέους, αμαία και γέρους. Και ερχόμαστε εδώ και συζητάμε ότι θα σώσουμε τη χώρα βομβαρδίζοντας με αυτά τα μέτρα τον άμαχο πληθυσμό? Τα 15άρικα? Γιατί πατριωτισμός είναι να πηγαίνεις στο αφεντικό γενιά που πουλάει τα παιδιά της και τις επόμενες γενιές για να καλύψει τις πομπές της, τα λάθη της και τις επιλογές της, δεν αξίζει τον κόπο να υπάρχει. Όλες οι γενιές έμειναν στην ιστορία γιατί δώσαν ακόμα και τη ζωή τους για τα νιάτα, ακόμα και όταν δεν μπορούσανε. Και ερχόμαστε εμείς, 2010, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, 2010, εδώ, 21ος αιώνας, μετά τα Millennium, μετά τις Ολυμπιάδες, μετά τους ανθρωπιστικούς πολέμους, μετά τους βομβαρδισμούς, μετά τη μεγάλη ανάπτυξη, μετά την κοινωνικοποίηση και τη μετακίνηση και τους πυλώνες και την ελευθερία μετακίνησης κεφαλαίων, να αποφασίσουμε εμείς σήμερα ότι για 50 χρόνια θα πουλήσουμε γενιές, νέες και γέρους στον κεάδα του κέρδους. Αν το βαστάει η καρδιά σας, ρίξτε το κουκί. Όσο γρηγορότερα το ρίξετε, τόσο γρηγορότερα θα σας ρίξει και θα σας ανατρέψει η κοινωνία και θα κάνει άλλες επιλογές. Αλληλέγγυες, ουσιαστικές, όχι κατά ανάγκη είναι ματηρές, αλλά αν είναι να ρεύσει ένα αίμα, αυτό το αίμα ξέρουμε τι νοστάνε. Τον ηθικό σαν ίκανον να σχεδιάσουν το μέλλον χωρίς να το υποθηκεύσουν εκ των προτέρων, με τα λάθη τους. Και αυτά τα περί νεκρών, μαζέψτε τα, γιατί εν ώψη της ανεργίας, αν ανοίξει μύτη, θα ξέρουμε ποιος έχει τραβήξει τη σκανδάλη και δεν θα είναι το κουκουέ.